Είμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα στάδιο νέας προετοιμασίας της ομάδας. Προσπαθούμε να βάλουμε τις βάσεις ώστε να αντέξουμε και στη φυσική κατάσταση και στη δύναμη, αλλά και σίγουρα στην ταχύτητα, όπου προσπαθούμε μέσα από τις προπονήσεις να βελτιώσουμε και την ταχύτητά μας αλλά και τα τακτικά μας στοιχεία, τα οποία θα τα προσπαθούμε να τα εντάξουμε στη νέα χρονιά. Πιστεύω ότι θα παρουσιάσουμε ένα καλύτερο πρόσωπο το επόμενο διάστημα. Σίγουρα πρέπει να καταφέρουμε να έχουμε διάρκεια στην απόδοσή μας και αυτό θα βγει μέσα από τις προπονήσεις. Εμείς θέλουμε να είμαστε έτοιμοι κυρίως στα play-off. Σίγουρα όμως θα προσπαθήσουμε να τελειώσουμε το πρωτάθλημα όσο πιο ψηλά γίνεται, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στα δύσκολα παιχνίδια του play-off και από την άλλη να καταφέρουμε ό,τι καλύτερο. Πιστεύω αυτές τις μέρες εκείνο που το καλύτερο μπορεί να έχει ο καθένας είναι η υγεία. Πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχει μια οικονομική σταθερότητα σε όλους τους τομείς και από εκεί πέρα ευχηθούμε σε όλους τους αθλητές υγεία, δύναμη και ό,τι καλύτερο για τον καθένα. Ο στόχος μας από την αρχή ήταν να είναι μια καλύτερη χρονιά από την περσινή. Η περσινή, όπως έχω πει κατ' επανάληψη, ήταν μια χρονιά η οποία η ομάδα παρουσίασε μια κοιλιά, έπρεπε να την παρουσιάσει για να δούμε και τις δυνατότητες των δικών μας των κοριτσιών, που γίνεται μια προσπάθεια εδώ και 3-4 χρόνια με κάποια κορίτσια. Πιστεύω ότι με δικαίωσε απόλυτα η αλλαγή του προπονητή. Ο Στέλιος Σεϊρεκίδης, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, είναι αυτή τη στιγμή ο καλύτερος προπονητής στην Ελλάδα. Αυτό το αποδεικνύουν όχι μόνο οι τίτλοι που έχει πάρει, αλλά η εξαιρετική δουλειά που κάνει. Πιστεύω ότι το 2015 θα μας βρει καλύτερους αγωνιστικά και θα προσπαθήσουμε η ομάδα να κρατηθεί στα ψηλά επίπεδα, όπως την ξέρουν όλοι. Δεν σας κρύβω ότι θα ήθελα να υπάρξει μία ή δύο προσθήκες στην ομάδα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε προσθήκη ξένης αθλήτριας, γιατί ούτως ή άλλως και οι δύο κοπέλες, και η Μισαήλοβιτς και η Μίλασιτς, είναι πάρα πολύ καλές. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχει κάποια αλλαγή. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία ή δύο προσθήκες κάποιων Ελληνίδων, οι οποίες παίζουν στο εξωτερικό, εάν είναι διαθέσιμες, για να βοηθηθεί η ομάδα, για να έχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλουμε να υπάρχει υγεία. Είναι ένας σημαντικός παράγοντας για τους αθλητές και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να είναι υγιείς και η χρονιά του 2015 να είναι καλύτερη. Περνάμε δύσκολες στιγμές σαν χώρα, ελπίζω να ξεπεραστεί μέσα στο 2015.